Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το καινούργιο μου καταφύγιο. Δεν είναι κάτι που θα σε προστατεύσει 100% αλλά σίγουρα θα σου φτιάξει την ψυχολογία. Λοιπόν, κοιτάξτε το, δείξτε το μια ματιά. Το πρώτο βίντεο είναι, ελπίζω να σας άρεσε. Αυτή είναι η είσοδος. Έχουμε δύο πέτρες για να μπορούμε να καθόμαστε. Από εδώ βγαίνουμε. Και το βλέπουμε για απ' έξω τώρα. Είναι κάτι απλό. Με υλικά που σου δίνει απλόχερα η φύση και μπορείς να τα εκμεταλλευτείς για μια δύσκολη μέρα. Τα λέμε.